Όπως κάθε Πέμπτη, έτσι και σήμερα είμαστε εδώ στο Καμίνο να περάσουμε μια πάρα πολύ όμορφη βραδιά μαζί με live μουσική και με τα κορίτσια του Καμίνο βέβαια. Πάμε να τα γνωρίσουμε. Είναι η Γεωργία και η Μαρία. Κορίτσια, καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά, εσείς? Πείτε μας λίγο για τις βραδιές που γίνονται εδώ κάθε Πέμπτη. Ωραίες βραδιές, ελληνικές βραδιές, με ωραία live ελληνική μουσική, όπου περνάμε πολύ όμορφα, πολύ κέφι. Δουλεύετε και διασκεδάζετε παράλληλα, έτσι? Εννοείται. Πάρα πολύ καλό και ιδανικό. Ναι, ναι, είναι ό,τι πρέπει και ειδικά για μας. Εσύ Μαρία μας, για πες μας λίγα λόγια, πώς περνάς εδώ κάθε Πέμπτη? Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Ευτυχώς ο κόσμος από τα Καμένα μας στηρίζει πάρα πολύ και χαιρόμαστε γι' αυτό. Τους προσφέρουμε διασκέδαση, μας προσφέρουν πολύ χαρά, μας στηρίζουν και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, να δώσουμε ένα μήνυμα στους τηλεθεατές που μας βλέπουν και δεν έχουν έρθει ακόμη. Τι τους υπόσχεστε για να έρθουν? Ότι θα περάσουν σίγουρα ωραία, με ωραίο φαγητό, με ωραία μουσική και με τα ωραία κορίτσια. Ωραίο κρασί, ωραία διασκέδαση πάνω απ' όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Ανάθεμα σε, δεν με λυπάσαι, που κι εγώ με κελιώνω. Με έκανες και σ' αγαπώ και τώρα μαραζώνω. Ξέρω μόνο τι υποφέρω όλη νύχτα πάνω στο κρεβάτι. Θα ζητώ για φάτα σου τα παράνομα φιλιά σου και να μην μπορώ να κλείσω το μάτι. Εσύ μου χαράξες πορεία, εσύ γλυκιά μου αμαρτία. Χόρεψε μαζί μου απόψε κάτω από το φεγγαρί. Δες τα μάτια μου γεμίσαν από σένα λες. Χόρεψε για την αγάπη που ήρθε να σε πάρει. Χόρεψε για σένα μόνο και για μένα πριν καθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Πριν καθεί το όνειρό μας και ξαναβραδιάσουμε, άσε με να σ' αγαπάω κι όπου φτάσουμε. Ήθελα τόσα να σου πω
στο τζάμι και μόλις είδα που δάκρυσες έτρεχε το δάκρυ μου ποτάμι γιατί η καρδιά μου άργησες. Και που στα παπαδέμα κανένα και σου καρδιακά για κουτμαρίδι αίμα η τσάντα σου δεν κερά. Και που στα παπαδέμα κανένα και σου καρδιακά για κουτμαρίδι αίμα η τσάντα σου δεν κερά.